Καλησπέρα σας, Τσιουμής Θεόδωρος από το μυστικό γραφείο Τσιουμής και Συνεργάτες, 27 Αυγούστου του 2013. Είχαμε πει και τον Ιούνιο ότι τέλος Αυγούστου, πριν την περίοδο των ενοικιάσεων των αποτελεσμάτων, θα ξαναβγάλουμε το καθιερωμένο μας βίντεο που βγάζουμε κάθε χρόνο για τις τάσεις αγοράς της φοιτητικής ενοικίας στο Δήμο Ζωγράφου. Το γραφείο μας βρίσκεται στη Λεωφόρο Παπάγου 147, 50 μέτρα από την κεντρική πύλη του Πολυτεχνείου. Εξυπηρετεί τη φοιτητική ενοικίαση εδώ και 7 χρόνια, με πελάτες μας από όλη την Ελλάδα, σε κερσονιέρες, διάρκεια, τριάρια. Παρασκευή περιμένουμε τα αποτελέσματα. Υπάρχει μια έντονη κινητικότητα, πιο πολύ σε θέμα αναζήτησης κατοικίας και διερεύνηση τιμής και το λεγόμενο παζάρι. Πολλοί κόσμος σημειώνει τα σπίτια που τον ενδιαφέρει. Ήδη αριστούχοι, όπως είχαμε πει από τον Ιούνιο, είχαν ξεκινήσει και κλείνανε τα σπίτια, τα πιο καλά και πιο νεόδμητα. Το οξύμορο που παρατηρείται λόγω κρίσης, ότι εκεί που θα περιμέναμε να στραφεί κόσμος σε παλαιά κίνητα και πολύ οικονομικά, βλέπουν όλοι τα νεόδμητα, τα οποία ήδη οι τιμές τους είναι στα 350, 380, 400. Ήδη ας πούμε φεύγουν και διαμερίσματα στα 420 με πάρκινγκ. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει αυτή την περίοδο και εγώ είμαι λίγο προβληματισμένος, γιατί ο κόσμος δεν βλέπει καθόλου τα παλιά διαμερίσματα και καμιά φορά και τα ανακαινισμένα, τα πάρα πολύ καλά ανακαινισμένα, τους σκέφτονται. Που άλλες χρονιές δεν σας κρύβω ότι ήταν με λίστα αναμονής, ο πρώτος που θα μπει, ο πρώτος θα εξυπηρετηθεί. Οι τιμές στα παλιά δεν μπορούμε να πούμε, αυτό είναι το περίεργο, δεν μπορούμε να πούμε καθαρά που κυμαίνονται. Τον τόνο της αγοράς το δίνουν τα νεόδμητα, όλοι πέφτουν σε αυτά πάνω, με το που φύγουν ξανάρχονται σε νεόδμητα. Δεν ξέρουμε πραγματικά αυτή την περίοδο, δηλαδή τη μια εβδομάδα που ήδη βλέπουμε τις εξελίξεις, δεν ξέρουμε κατά πού θα πάνε. Το μόνο που μπορούμε να σας πούμε είναι ότι στα νεόδμητα οι τιμές μας είναι από 350 μέχρι 420 αναλόγως ορόφου και πάρκινγκ. Από εκεί και πέρα οτιδήποτε υπάρχει είναι κάτω από αυτές τις τιμές, εννοείται 350 και κάτω. Θα υπάρχει ακόμα μια ενημέρωση στις επόμενες 2 εβδομάδες να σας δείξουμε τελικά αυτή η περίοδος φοιτητικής ενοικίας του 2013 που τελικά πάει να τίνει σε τιμές και σε ενοικιάσεις, για τους αναπομείναντες που δεν έχουν κλείσει να έχουν μια εικόνα. Σε ευχαριστώ και πάλι. Τσιουμής Θεόδωρος, ζωγράφου4u.gr, φοιτητική ενοικία στο Ζωγράφου. Να είστε καλά, καλό απόγευμα.